Στέλιος Μόσχος, δικηγόρος, καθηγητής θρησκευτικών, πατέρας 6 παιδιών. Γεια σου, πατέρα. Καλησπέρα σας, κύριε Μόσχο. Να είστε καλά. Χριστός Ανέστη. Τιμή να είστε κοντά μας. Κρατάτε γερά, κρατάτε γερά, πατέρα. Κρατάτε γερά. Λοιπόν, να μας πει ακριβώς την περίπτωσή σας για να πάμε στα επιμέρους ερωτήματα και με τους εκπροσώπους των κομμάτων με την βοήθειά σας. Εύη, σ' ακούμε. Σπύρο και Αλεξάνδρα, ο κύριος Μόσχος, ο χαμογελαστός, έχει συμβάλει κατά πολύ και στο πρόβλημα το δημογραφικό. Είναι ένας πολίτης κάτω από το ραντάρ. Φιλοξενούμε και άλλους τέτοιους πολίτες, όπου λέει ότι ως υπερπολίτεκνος αντιμετωπίζεται με εχθρικότητα από την πολιτεία, καθώς δεν έχει ίσες ευκαιρίες να διοριστεί και περνάει μια οδύσσια έχοντας κάνει τα παιδιά του βαλίτσα από τη Θεσσαλονίκη στη Ρόδο και Τούμπαλιν, προκειμένου να ασκήσει τα καθήκοντά του. Είναι θεολόγος, έχει τελειώσει και τη νομική, έχει επενδύσει στη γνώση, προσπαθεί με τη σύζυγό του να τα βγάλουν πέρα. Το μεγαλύτερο παιδί είναι 12 και το μικρότερο 3 και νιώθει αποκλεισμένος, όπως μας λέει. Κύριε Μόσχο, να σας ακούσουμε. Μια περιπέτεια να μεγαλώνεις παιδιά και ειδικά για εσάς, 2 έχουμε και ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι να έχετε 6 παιδιά που θα πρέπει να αναθρέψετε κάτω από αυτές τις συνθήκες. Όντως είναι δύσκολο, αλλά συνάμα είναι και μεγάλη ευλογία από το Θεό. Θα μου επιτρέψετε να δώσω καταρχάς ευχές στην κυρία Σταράκα που άκουσα ότι είχε γενέθλια. Σταράκα. Έχει τα γενέθλιά της. Σταράκα, συγγνώμη. Όχι, εμείς κάνουμε σήμερα το λάθος. Μαζί και μας σήμερα γιορτάζει. είμαστε με την προσοχή, λέμε γενέθλια, μην τη στενοχωρήσουμε την κυρία Σταράκα. Ελάτε. Ευγενέστατος ο κύριος Μόσχος. Ναι, ελάτε, πατέρα. Είστε πάντα εξαιρετικός. Να κάνω μια διόρθωση, μόνο το ότι εγώ είμαι διορισμένος. Όμως η γυναίκα μου κάνει και δεύτερη σχολή, κάνει και μεταπτυχιακό, καθώς είναι φιλόλογος στο πρώτο πτυχίο και προσπαθεί να διοριστεί. Όπως και η γυναίκα μου και άλλες εκατοντάδες γυναίκες με πολλά παιδιά είναι αποκλεισμένες από την εκπαίδευση. Και θέλω αυτό να ακουστεί καθαρά, αφού είναι καθαρές κουβέντες, να το πούμε καθαρά. Η Υπουργός, η κυρία Ζαχαράκη, εφαρμόζει ένα νόμο που καταψήφισε η Νέα Δημοκρατία, είναι νόμος επικυβερνήσεως ΣΥΡΙΖΑ, και όμως η Νέα Δημοκρατία τον εφαρμόζει. Με αυτό το νόμο αποκλείονται οι γυναίκες και οι άντρες, φυσικά οι πολίτεκνοι, όσοι έχουν πολλά παιδιά, από το δικαίωμά τους να εργαστούν ως εκπαιδευτικοί στην εκπαίδευση. Προφανώς, μάλλον δεν κάνουμε για την κυρία Ζαχαράκη εμείς οι πολίτεκνοι. Η εμπειρία που έχουμε από τα παιδιά μας, γιατί εγώ έχω 6 παιδιά και φαντάζεστε ότι το κάθε παιδί έχει τα δικά του χαρακτηριστικά, την ιδιοπροσωπία του. Και φυσικά αυτή η εμπειρία αποτυπώνεται και μέσα στην σχολική τάξη, καθότι τα παιδιά έχουν διάφορους τύπους συμπεριφορικούς. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, κύριε Μόσχο, και δεν θέλω να σας διακόψω, συγγνώμη κιόλας. Κάτω από ποια κριτήρια επιλέχθηκε αυτός ο νόμος να εφαρμοστεί, από πολίτεκνους να μην μπορούν να είναι στην εκπαίδευση άνθρωποι με τόση γνώση, από το ΣΥΡΙΖΑ, όπως είπατε, έχει ψηφιστεί. Είναι πραγματικά πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό να το δούμε με λεπτομέρεια. Να μας εξηγήσει όμως, να σας πω δύο, χωρίς να πω σε λεπτομέρειες. Δεν καταλάβαμε τι εννοείται αποκλείεστε από την εκπαίδευση. Ευχαριστώ πολύ για το ερώτημα. Δεν αποκλειόμαστε θεσμικά, δεν υπάρχει κάποιος νόμος που να μας αποκλείει, αλλά για να διοριστεί ένας ως εκπαιδευτικός πρέπει, για να μιλάμε με όρους πραγματικούς, να έχει τουλάχιστον 5 με 6 χρόνια προϋπηρεσία. Άρα λοιπόν, η πολιτεία ζητά από μια πολύτεκνη οικογένεια με 5-6 παιδιά να κάτσει ως αναπληρωτής 9 μήνες στη Ρόδο αυτό το έτος. Την επόμενη χρονιά μπορεί να είναι στη Σάμου. Την μεθεπόμενη στον Εύρο και την παραμεθεπόμενη, να πούμε, στην Λακαρνανία, που είναι η κυρία Σταρακά, που έχει την τιμητική της σήμερα. Τι θέλω να πω, είναι δυνατόν, είναι εύκολο μια οικογένεια με 5-6 παιδιά να μετακομίζει κάθε χρόνο? Άρα δεν αποκλείεται de facto. Τι λέτε εσείς, κύριε Κούβελα? Κύριε Κούβελα, ο λόγος εσάς. Πώς το θέτετε, εννοείται για να συμπληρωθούν τα απαραίτητα μόρια, χρειάζεται ο εκπαιδευτικός της οικογένειας να ταξιδεύει στην Ελλάδα και ή θα λείπει από το σπίτι του ή θα παίρνει το σπίτι του μαζί. Ναι, κύριε Κούβελα, με το δημογραφικό δεν θα έπρεπε να υπάρχει μία άλλη διαχείριση της κατάστασης? Δεν ξέρω, δεν είμαι πολύ πρόχειρος για το νομικό πλαίσιο ακριβώς, αλλά δεν αποκλείει τους πολίτεκνους, δυσκολεύει όμως τους πολίτεκνους και προκαταβολικά λέω ότι αυτό θα πρέπει να το δούμε, κάποια ειδικότερη ρύθμιση. Αυτό είναι σημαντικό που το λέτε, κύριε Κούβελα, διότι εδώ μιλάμε για δημογραφικό. Μιλάμε για προβλήματα στη χώρα μας που είναι ένας γερασμένος πλέον πληθυσμός. Αλεξάνδρα, η σύζυγος γέννησε μόνη της και ο κύριος Μόσχος πάλευε να μαζέψει μόρια στη Ρόδο. Και η γυναίκα του ήταν Θεσσαλονίκη, το 4ο παιδί. Σωστά, κύριε Μόσχο? Σωστά. Ελπίζω να μην θεωρούμε αυτό μόνο δυσχέρεια, αλλά να είναι στα όρια της απανθρωπιάς.
αν δεν απατώμε. Αλλά το θέμα είναι ότι, κύριε Κούβελα, αυτή η ιστορία, τουλάχιστον στη Νέα Δημοκρατία, συζητείται, γιατί έχουμε ενημερώσει διαχρονικά τους υπουργούς, τουλάχιστον 5 χρόνια 6. Άρα δεν είναι κάτι καινούριο και νομίζω ότι είναι κάτι παντελώς δίκαιο. Μα να σας πω και κάτι ακόμα. Ένα ακόμα επιχείρημα, πες, ας πούμε, δεν είναι θέμα πολυτεχνίας. Έχετε 3 παιδιά, σωστά, κύριε Κούβελα? Σωστά. Πολύ ενημερωμένος ο κύριος Μόσχος. Για όλους. Απίθανος. Διαβασμένος. Εγώ, κύριε Μόσχο, σας αγαπώ να ξέρετε. Εξαιρετικός κι εγώ. Ό,τι ξέρετε για μένα, αφήστε το στην άκρη. Μόνο για τους Θα έρθω μια πολιτικούς. φορά από κοντά να τα πούμε. Γι' αυτό και εκφράζω το σεβασμό Κύριε μου. Φέρω και μελεκούνια από Να την ακούσουμε όμως την Ρώμη. τοποθέτησή του, γιατί έχει πολύ Έχοντας μεγάλο φτάσει στα ενδιαφέρον. 3, μην μπορώντας να συνεχίσω για 4ο. Εντάξει. Με το καλό να έρθετε στο κλαμπ των Πολυτέχνων. Σας περιμένουμε. Ελάτε, κύριε Μόσχο. Απλώς ήθελα να ρωτήσω το εξής. Σκέφτομαι λοιπόν εγώ. Όταν ήταν να επιλέξουμε έναν παιδίατρο, επιλέξαμε ένα παιδίατρο όσοι έχουν παιδιά που έχει διδακτορικό ή ένα παιδίατρο που έχει παιδιά ο ίδιος δικά του και προφανώς πολλά από αυτά που εμείς θα καταθέσουμε ως ιατρικά προβλήματα των παιδιών μας τα έχει αντιμετωπίσει ο ίδιος επί του πρακτέου. Ξέρετε, είναι παράλληλη ιστορία με τον εκπαιδευτικό. Ακριβώς το ίδιο πράγμα είναι. Δηλαδή, να σας πω ένα απλό παράδειγμα. Μοριοδοτείται 7 μόρια η κάθε ξένη γλώσσα και το κάθε παιδί μοριοδοτείται 3 μόρια. Άρα μου λέτε ότι ένας μαθηματικός... Γιατί το μωρό δεν ξέρει ξένες θεώρημα... γλώσσες ακόμα. Ποιος το? Λέω γιατί το μωρό δεν ξέρει ξένες γλώσσες ακόμα, καταλάβατε. Black humor αναγκαστικά. Δηλαδή δεν μπορεί να κατανοήσει. Λέτε μια πραγματικότητα που είναι δύσκολο να την κατανοήσει κανεί. Και αυτό είναι μια υπόθεση που κρατά αρκετά χρόνια. 7 χρόνια με την κυβέρνηση της Δημοκρατίας, αλλά και από πριν. Πάμε και πιο πίσω. Κύριε Μόσχο, δηλαδή έχετε πάρει δίνετε όλη την εικόνα στην τηλεθετία. Καταλάβει ότι προφανώς δεν μπαίνει στη Βουλή, δεν εκτιμάται από τους εκπροσώπους στο Κοινοβούλιο, από τους Έλληνες βουλευτές, ή δεν γνωρίζουν αυτές τις λεπτομέρειες, ή τις θεωρούν λεπτομέρειες, ή έχουν άγνοια περί της επιβίωσης των πολίτικων εκπαιδευτικών. Λέω εγώ. Επιτρέψτε μου, κύριε Χαριτάτε, τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει πολλά για τους πολύτεκνους, ακόμη και για τους τρίτεκνους. Κύριε Κούβελα, απλά κάτι έλεγε ο κύριος Μόσχος. Να τον αφήσουμε λίγο να ολοκληρώσει την τοποθέτησή του. Ναι, ελάτε. Γιατί κάπου ήθελε να καταλήξει ο άνθρωπος. Ναι, κύριε Μόσχο. Βεβαίως. Ναι. Βεβαίως. Όχι, δεν πειράζει. Άκουσα αυτά που λέει ο κύριος Κούβελας. Το ενδιαφέρον μας να το θεωρήσετε δεδομένο και επιβεβαιώνω τα λεγόμενα του κύριου Μόσχου ότι είμαστε σε επικοινωνία περισσότεροι βουλευτές, περισσότερων κομμάτων, θα έλεγα, με τις Κύριε Μόσχο, να ακούσουμε και την κυρία Σταρακά. Λίγο την άποψη του Πασόκ και τον κύριο Μπάρκα, φυσικά και τον Γιάννη Σκάλκο, τον συνάδελφο που θα σχολιάσει. Πριν από. Κύριε Μόσχο, καταρχήν σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τις ευχές σας. Να είστε καλά. Πριν από ακριβώς 2 μήνες, ο Σύλλογος Πολυτέχνων Αγρινίου μου έφερε ένα αίτημα ακριβώς για αυτό το θέμα. Δεν ξέρω, κύριε Μόσχο, αν το έχετε παρακολουθήσει. Κατέθεσα ερώτηση στη Βουλή ακριβώς για τη μοριοδότηση των πολύτεκνων οικογενειών που είναι εκπαιδευτικοί, για τους πολύτεκνους εκπαιδευτικούς, ότι δεν συμπεριλαμβάνονται σαν ειδική κατηγορία στη μοριοδότηση προκειμένου να έχουν μία θέση εργασίας, μόνιμη θέση εργασίας. Το Υπουργείο κανονικά πρέπει να απαντήσει στις 20 μέρες. Δεν μου απάντησε. Στις 25 είναι. Ναι. 25. Δεν μου απάντησε. Επανήλθα με ερώτηση. Προφανώς το αποφεύγει. Είναι απαράδεκτο. Μία χώρα που είναι γερασμένη, που υποτίθεται ότι η παρούσα κυβέρνηση μιλάει για δημογραφικό και τίποτα δεν έχει κάνει δημογραφικό. Πράγμα που για μας είναι το πρώτο στην ατζέντα μας αυτή τη στιγμή, η λύση του δημογραφικού προβλήματος. Αλλά θα μου πείτε, το λύνει το δημογραφικό, γιατί δίνει 150 ευρώ με τα νέα μέτρα ετησίως σε κάθε παιδί. Οπότε, παιδιά, λύθηκε. Είναι 35 λεπτά τη μέρα για κάθε παιδί. Οπότε, πραγματικά, αν ήμουν σε παραγωγική ηλικία, θα έκανα ένα παιδί, γιατί αξίζει τον κόπο να το κάνουμε. Τέλος πάντων, σε αυτά τα θέματα στεκόμαστε με τη σοβαρότητα που τους αναλογεί. Για κάτι τέτοιους ανθρώπους όπως είναι ο κύριος Μόσχος, γιατί δεν είναι ένας. Σας είπα ότι εγώ έλαβα αίτημα από το Σύλλογο Πολυτέχνων Αγρινίου. Το έκανα και απάντηση δεν έχω πάρει. Θα επιμείνω. Κύριε Μόσχο, θα σας ενημερώσω και προσωπικά, θα βρω τα στοιχεία σας, γιατί έχουμε πολλές πολύτεκνες οικογένειες και στην περιοχή μας. Και αν μη τι άλλο να το δούμε και πιο διευρυμένα, δεν μπορεί να μιλάμε για μια χώρα
που γερνάει κάθε μέρα να μιλάμε για το δημογραφικό και να αφήνουμε τέτοιες περιπτώσεις άνευ μοριοδότησης για να Οφείλω να βρουν σας πω δουλειά. ότι δεν γνώριζα το ζήτημα. Δεν είχα ενημέρωση ούτε από το Σύλλογο Πολυτέχνων της περιοχής μου. Σας τιμά όλους η αντίδραση και τον κύριο Κούβελα και τον κύριο Σταρακά και εσάς, κύριε Ευχαριστώ τον κύριο Μόσχο για την ενημέρωση. Ευχαριστώ τον κύριο Μόσχο για την ενημέρωση. Προφανώς και αυτές οι κατηγορίες των συνανθρώπων μας πρέπει να λαμβάνουν προτεραιότητα. Αντιλαμβάνει σωστά ο κύριος Μόσχος είπε ότι οι μητέρες είναι αυτές. Εγώ, κύριε Μόσχο, έχω ένα παιδί. Δεν είχα τη δυνατότητα να αυξήσω, να βοηθήσω σε δημογραφικό. Παρ' όλα αυτά, οι μητέρες έχουν προτεραιότητα γιατί αυτές σηκώνουν το βάρος της οικογένειας. Και μια μάνα με 6 παιδιά προφανώς και περνάει δύσκολα. Νομίζω ότι αυτές οι κατηγορίες ανθρώπων πρέπει να λαμβάνουν από την πολιτική ηγεσία και από την κοινωνία προτεραιότητα. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Συγγνώμη για αυτό που θα πω, αλλά αν κατάλαβα καλά, ο κ. Μόσχος βρίσκεται αλλού, ήδη διορίζεται η σύζυγός του. Δεν έχω καταλάβει. Είναι στη Ρόδο. Η σύζυγος πού βρίσκεται, κύριε Μόσχο? Μαζί μου εδώ πέρα στη Ρόδο είναι και αυτή. Και τα 6 παιδιά. Και αυτό που διεκδικείται είναι απάντηση στη Θεσσαλονίκη προφανώς. Όχι, διεκδικώ. Είναι μονιμότητα να έχουν το δικαίωμα την οριοδότηση δηλαδή, προκειμένου να μην τα φέρουν για να συμπληρώσουν την πενταετία για να γίνουν μόνιμοι. Όχι, ο κ. Μόσχος είναι μόνιμος, αυτό δεν έχω καταλάβει. Ναι, ο κύριος Μόσχος είναι, αλλά η σύζυγος δεν είναι και παιδεύεται. Είμαι μόνιμος. Θα πρέπει να αφήσει τα παιδιά του 5 χρόνια για να μπορέσει να διεκδικήσει μια μονιμότητα. Προφανώς και πρέπει αυτές οι κατηγορίες εργαζομένων να έχουν προτεραιότητα. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Όπως και θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε τάχιστα διορισμούς καθηγητών πέρα των ειδικών κατηγοριών που ανήκουν. Και τροποποίηση αυτού του νόμου, κύριε Βάρκα, που ψηφίστηκε επί ΣΥΡΙΖΑ. Σας ζητώ συγγνώμη, δεν το γνωρίζω. Και ζητώ και στον κύριο Μόσχο συγγνώμη. Συγγνώμη, εδώ είμαστε για να ενημερώνουμε τον κόσμο. Όλοι σας απαντάτε με ειλικρίνεια και σεβασμό στον πατέρα, στον πολίτεκνο και έχει σημασία, κύριε Μπάρκα, κύριε Σταρακά και κύριε Κούβελα. Κύριε Σκάλκο, θέλετε να τοποθετηθείτε μια ψύχρεμη και πολύ ευγενική τοποθέτηση. Τέτοια συνύπαρξη πολιτική. Και ευχαριστούμε για αυτό. Επειδή οι φίλες και οι φίλοι μας παρακολουθούν, μπορούν πολύ εύκολα να δουν ποια είναι η προτεραιότητα του λεγόμενου, θα πω εγώ, Υπουργείου Οικογένειας. Είναι να εκδώσει σήμα διαφορετικότητας και συμπερίληψης. Καταλάβατε, κύριε Μόσχο. Η προτεραιότητά μας είναι να εκδώσουμε ένα σήμα για τα καταστήματα, για τη διαφορετικότητα και τη συμπερίληψη. Όλα τα άλλα τα κουβεντιάζουμε για το τι έπρεπε να γίνει για μία μητέρα που έχει πολλά παιδιά. Ας τα βάλουμε όμως όλα μαζί, διότι και το ένα και το άλλο έχει την αξία του. Απλά σαν προτεραιότητα, λέτε, κύριε Σκάλκο, θα πρέπει να ήταν η πολύτεκνες οικογένειες. Τα παιδιά τα οποία πρέπει να έχουν και τη μητέρα τους και τον πατέρα τους, διότι και οι δύο ρόλοι είναι πολύ σημαντικοί και αυτό είναι η προτεραιότητα για ένα Υπουργείο Οικογένειας. Δεν είναι το σήμα. Το σήμα είναι ένα δευτερεύον θέμα. Προτεραιότητα δεν είναι το σήμα. Κύριε Σκάλκο, αν μου επιτρέπετε, μπορεί να πληρωθεί μια καμπάνια από τα ευρωπαϊκά ή τα εθνικά κεφάλαια, ευρωπαϊκά κονδύλια ή εθνικά κεφάλαια, υπέρ των πολίτων εκπαιδευτικών. Κατανοητό. Λοιπόν, κύριε Μόσχο, ευχαριστούμε θερμά, θα το ξαναπούμε. Μεγάλο ευχαριστώ που συμπιστηθήκατε. Και φυσικά στη Νέα Διαρκιά. Και τα φιλιά μας στα 6 παιδιά και στη σύζυγο. Πείτε το. Ευχαριστώ πολύ. Χαιρετίζω την ομοψυχία που έχουν οι βουλευτές μας. Βλέπω ότι όλο το πολιτικό φάσμα αντιλαμβάνεται τους όρους κοινωνικής δικαιοσύνης και τις συγκεκριμένες αδικίες που υφιστάμεθα. Οπότε περιμένω μια διακομματική πρωτοβουλία που πρέπει να γίνει άμεσα. Λέω μόνο κύριε Μόσχο, θα επιστρέψουμε. Το χρόνο σας. Μόνο αυτό 2 δευτερόλεπτα. Ό,τι θέλετε. Πρέπει να γίνει άμεσα, γιατί τώρα με την προκήρυξη που θα βγει την 5η Παρασκευή, για 3 χρόνια μπαίνει τα φόπλακα σε γονείς που έχουν πραγματικά ανάγκη να εργαστούν με πολλά παιδιά. Κύριε Μόσχο, πέρα από το ότι είστε ένας εξαιρετικός άνθρωπος, πατέρας όπως δείχνετε, είστε και εξαιρετικός εκπαιδευτικός, διότι με αυτόν τον πολύ γλυκό και ευγενή τρόπο μας μεταφέρατε όλα όσα πρέπει να γνωρίζουμε για τις δυσκολίες που αντιμετωπίζετε. Πραγματικά σας ευχαριστούμε θερμά. Είστε καλός πνευματικός. Εξαιρετικός άνθρωπος. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστούμε.